Αδελφοί μου, είμαστε εδώ στη θεολογική σχολή. Ήρθαμε. Για το βίντεο. Δίχτυ, με διακόπτεται. Λοιπόν, ξανά. Αδέρφια μου, ελίτες πια. Λεϊλά, βούλωσέ το. Λοιπόν, αδελφοί μου, είμαστε εδώ στη θεολογική σχολή του Απίτιδα. Γιατί είμαστε μάγκες και ήρθαμε να δούμε τι φρούτα έχει εδώ. Όντως έχει φρούτα. Είναι άλλο ένα επεισόδιο για το Doggy Souls, αλλά θρησκευτικό. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν άθεο. Εδώ έχουμε μια θεά. Και εγώ είμαι ο κοινός θνητός, ο πιστός. Εντάξει, και εγώ κατά βάθος θεά είμαι. If you know what I mean. Άρα, αγάπη μου. Μύρια, αγάπη μου. Δεν σπάσει. Αλέξη, πες τα λίγο. Αγάπη μου. Όχι, έκανε like στη φωτογραφία. Τη φωτογραφία μου που εσύ. Πες τα πιο δυνατά. Έκανε like. Άντε στην υγειά μας, μαλάκα. Κάτρο. Έλα ρε, έλα. Μην το κρατάς. Δώσ' το ρε. Κράτα το, βάλ' το στο. Μαλάκα δεν μπορώ. Τώρα σαν το θάκι κάνω. Μαλάκα άντε στην υγειά μας, έτσι. Δεν μπορώ, άντε στην υγειά μας. Κρύβει τα δικά της, παίρνει το δικό του. Μαλάκα, εντάξει. Στην υγειά σου. Πω, δεν μπορώ. Μαλάκα, εντάξει. Σταμάτα. Κάτω ρε, μαλάκα, δεν έχω. Κοίτα, είναι άδειο. Δεν μπορώ. Αναυτήρα. Θα το ξοδέψεις, βάλ' το δικό σου. Τον αναπτήρα. Λοιπόν, κι άλλο ένα επικοδομητικό βίντεο από το κανάλι μας. Μαλάκα, φασούλι γεμίζει σακούλι όμως. Βλάκα, πρέπει να ξέρεις. Πώς κολλάει αυτό? Γιατί άμα κάνεις οικονομία στο Ισραήλ, άμα πίνεις σιγάρα από αλλού, άμα στην υγειά μας από αλλού. Λοιπόν, από θρησκευτικό το έκανε πάλι, αλλά Σκρούτζ. Και επειδή εμείς είμαστε ανοιχτοχέριδες. Δεν θα έρθεις για καφέ σε μένα. Θα πάρεις. Άκου. Πες λίγο. Κάλεσε με για καφέ, Λεωνόρα, σπίτι σου. Θα πάρεις το καφέ, τη ζάχαρη, φέρε και τον μπρίκι. Φέρε και νερό. Μπρίκι ρε μαλάκα. Φέρε και το... Το πάρε ένα τέτοιο από το περίπτερο ρε. Το χτυπάς και γίνεται φραπές. Δεν περιμένεις νερό τώρα από μένα. Ξέρεις πόσο έχει πάει το νερό. Πάρε ένα μπουκαλάκι, να, ή πάρε αυτό. Το έχουμε και εύκαιρο. Να το πίνεις σιγά μια εβδομάδα, μην το ξεχάσεις. Τώρα που για νερό. Ή αυτό, μια χαρά, καθαρό είναι. Στο Πάνσκο, την προηγούμενη εβδομάδα. Και πίνανε το χιόνι. 2 ευρώ το μπουκαλάκι. Καλύτερα να πιεις το χιόνι. Στο Πάνσκο, στη Βουλγαρία 2 ευρώ. Το χιόνι. 4 ευρώ καφές, το τσάι. Για άλλη μια φορά, αυτός ο κόσμος δείχνει το σκληρό του πρόσωπο στην οικονομία, στο εμπόριο. Και σήμερα που είναι μια εμπορική γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου, έπρεπε να βάλουμε αυτό το σπουδαίο και επικοδομητικό βίντεο που έχει να προσφέρει κάτι σε όλο το κοινό του Facebook και στο Doggy Souls φυσικά. Από εδώ, από το Απιτίδα που είμαστε, στη θεολογική τέλος πάντων, κάπου εδώ. Εντάξει, πάρ' το τώρα το είδα. Κάτω λίγο ξανά. Μην το χάσουμε. Εντάξει, έχει λίγο ακόμα, πάρ' το. Λίγο το. Εγώ λίγο είχε πάντως. Λοιπόν, επειδή ψοφάω, θα σας πείτε να ψοφήσω με την ψυχία μου. Yes! Λοιπόν, αντιό, να προσέχετε, να φοράτε ζέστα. Δεν έχει οξυγόνο. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να πάω κάπου να ζεσταθώ. Πρέπει να φύγω. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αντίο από εμένα. Πρέπει να φύγω. Φύγε.